παρούσα μαγνητοσκόπηση αφορά την κατασκευή ενός IoT συστήματος για θερμοκρασία και υγρασία. Αυτό γίνεται μέσω και δυναμικών τιμών αλλά και στατικών τιμών. Οπότε έχουμε ένα σύνολο 4 διαφορετικών σειρών τιμών, όπου είναι για τη θερμοκρασία, για τις στατικές τιμές της θερμοκρασίας, για τις δυναμικές τιμές της θερμοκρασίας, για τις στατικές τιμές της υγρασίας και για τις στατικές τιμές της υγρασίας. Για να υλοποιηθεί ένα τέτοιο IoT σύστημα απαιτείται να λάβουν χώρα 3 διαφορετικά στάδια. Το πρώτο στάδιο αφορά την κατασκευή του κυκλώματος του ESP32. Ακολουθεί το ESP32 πρέπει να συνδεθεί με ένα DHT22 που είναι αισθητήρας θερμοκρασίας και υγρασίας. Ακολούθως, βέβαια υπάρχει και κώδικας που γίνεται για τις δυναμικές τιμές, που παράγονται τυχαίες τιμές θερμοκρασίας και υγρασίας, οπότε υπάρχει αυτό το σύνολο 4 σειρών τιμών. Ακολούθως λαμβάνει χώρα η περίπτωση του Mosquitto, του Eclipse Mosquitto, το οποίο διαμεσολαβεί για την επικοινωνία της συσκευής του ESP32 με το Node-RED, όπου εκεί πέρα υπάρχουν οι κόμβοι και η συνδεσμολογία τους για να παρέχουν πληροφορία στον χρήστη σχετικά με τις μετρήσεις της θερμοκρασίας, της υγρασίας με γκάουτσες ή με διαγράμματα τα οποία λαμβάνονται σε πραγματικό χρόνο, ή επίσης και καταγραφή τιμών θερμοκρασίας και υγρασίας στατικών και δυναμικών αντίστοιχα σε CSV αρχείο όπου είναι read-only, μόνο ανάγνωσης, και είναι συνδεμένο με όλο το σύστημα προκειμένου να έχουμε μια λεπτομερή καταγραφή όλων των τιμών σε αρχεία. 4 τέτοια αρχεία χρησιμοποιούνται. Ακολούθως, αυτά καταρχήν είναι τα 3 βασικά στάδια προς υλοποίηση ενός IoT αυτής της μορφής. Ακολούθως, ας περάσουμε στο πρώτο στάδιο που είναι η συνδεσμολογία ESP32 και DHT22. Η πρώτη περίπτωση είναι η περίπτωση της τάσης που δίνεται στο DHT22. Ακολούθως πρέπει να υπάρξει και μία αγίωση για την προστασία του ESP και του DHT, και ακολούθως να υπάρξει συνδεσμολογία με μία θύρα, αν προκειμένου η θύρα 9, όπου αυτή η θύρα χρησιμοποιείται ως διάβλος επικοινωνίας ανάμεσα στις 2 επιμέρους συσκευές. Πέρα από τη συνδεσμολογία, τίθεται το ζήτημα του κώδικα, όπου στον κώδικα χρησιμοποιούνται τόσο βιβλιοθήκες για το Wi-Fi, τον client, δηλαδή τον εξυπηρετητή, και 2 παρεμφερείς βιβλιοθήκες που αφοράνε τον αισθητήρα, DHT22. Ο λόγος που χρησιμοποίησα 2 διαφορετικές βιβλιοθήκες θα την αναλύσω στη συνέχεια, και έχει να κάνει με την αντιμετώπιση ενός προβλήματος ανάμεσα στις τυχαίες τιμές που παράγονται και στις τιμές του μπορεί να επιλέξει κανείς απευθείας μέσω DHT22, χειροκίνητα και καταβούληση. Οπότε, όσο αφορά τις τυχαίες τιμές, αυτές λαμβάνονται μέσω συναρτήσεων τύπου random, όπου για τη θερμοκρασία έχει οριστεί από το -20 στο 70 βαθμούς Κελσίου, και οι τιμές αυτές καταχωρούνται σε μια μεταβλητή float πραγματικών τιμών, random number 1 και random number 2, που είναι για την υγρασία random number 2 και λαμβάνει τιμές από 0 μέχρι 100%. Στο Node-RED έχω θέσει κατώτατα όρια για τη φωτιά τους 60 βαθμούς Κελσίου και για την υγρασία το 70% της υγρασίας. Όπου εκεί πέρα έχω πλημμύρα, θεωρώ ότι έχω πλημμύρα, και έχω γενικά, όπως και στα 60 βαθμούς Κελσίου, θεωρώ ότι έχω φωτιά, και ο λόγος που χρησιμοποιώ τόσο χαμηλά κατώτατα όρια είναι για να αυξήσω τις πιθανότητες να μπορώ να εντοπίσω, επειδή παράγονται τυχαία αυτές τις τιμές, να μπορώ να εντοπίσω εύκολα, αυξάνοντας τις πιθανότητες, να μπορώ να εντοπίσω την θερμοκρασία, την περίπτωση φωτιάς και την περίπτωση πλημμύρας.
μέσω email και μέσω των debuggers. Ακολούθως, όσον αφορά τον κώδικα των τυχαίων τιμών που παρέχονται διαρκώς στο σύστημα, μέσω ενός αλφαριθμητικών, προκειμένου string, το random number 1 αποστέλει τις τιμές στο message 1 και αυτό ακολούθως τις εκτυπώνει στην οθόνη μέσω μια serial print. Εκεί υπάρχει και ο client, όπου δημοσιεύονται τα αποτελέσματα μέσω ενός συγκεκριμένου καταλόγου που έχω επιλέξει, το IoT Frontier, το Temperature 1, που λαμβάνει και αυτό στη μέση μορφή αλφαριθμητικών. Ο λόγος που έχω string είναι διότι στο connection και στο reconnect χρησιμοποιώ string προκειμένου να αποστείλω τις τιμές. Και στο connect και σε όλες τις περιπτώσεις, επιμέρους περιπτώσεις, χρησιμοποιώ string. Οπότε εν τέλει, με όλες τις τιμές οι οποίες λαμβάνω, τις μετατρέπω σε μορφή string για να μπορέσω να τις αποστείλω στον client. Αυτό συμβαίνει και με την θερμοκρασία και με την υγρασία, όπου η λογική είναι ίδια και ο κώδικας είναι παρεμφερής. Ακολούθως πρέπει να σημειωθεί γιατί χρησιμοποίησα δύο παρεμφερείς βιβλιοθήκες, όπως η DHTesp.h και DHTH. Όπως ανέφερα ακροθυγώς πριν λίγο, οι random τιμές παράγονται μέσω του κώδικα, διακόπτουν την επικοινωνία του DHT22. Έχουν δηλαδή ένα διακοπτικό αποτέλεσμα. Με τελικό αποτέλεσμα στην temperature και τη humidity, εδώ να λάμβανα τιμές none. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν λάμβανα καθόλου τιμές, λάμβανα τιμές απλά σποραδικά σε πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα. Και στον ενδιάμεσο χρόνο λάμβανα τιμές none. Οπότε για να αντιμετωπίσω αυτό, χρησιμοποίησα δύο παρεμφερείς βιβλιοθήκες και άλλαξα τον κώδικα που είχα θέσει στην αρχή. Ο αρχικός κώδικας είναι σε μορφή σημείωση προκειμένου και χρησιμοποιούσα data. Τα χρησιμοποιούσα data, όπου ουσιαστικά έκανα ανάγνωση των τιμών της θερμοκρασίας και της υγρασίας μέσω του DHT και εν συνεχεία, όπως φαίνεται εδώ πέρα, επιλέγανε τις τιμές από εκεί και εν συνεχεία, αφού έκανε ανάγνωση των τιμών, τσέδεται στην data. Εν συνεχεία έκανα επιμερισμό των τιμών της θερμοκρασίας και της υγρασίας μέσω της εντολής data.temperature και της εντολής data.humidity και τις ανέθετα στην temp και στη hum, που είναι αντίστοιχα οι μεταβλητές για τη θερμοκρασία και την υγρασία. Οπότε λάμβαναν χώρα δύο στάδια. Η εν συνόλο συλλογή των πληροφοριών από τον DHT22 και ακολούθως επιμερισμός τους σε τιμές, σε πληροφορίες, σε δεδομένα για την θερμοκρασία και δεδομένα για την υγρασία. Ανάμεσα στα αυτά δύο στάδια φαίνεται ότι προκαλούσε διακοπτικό αποτέλεσμα, προκαλούνταν από τις random τιμές, διακοπτικό αποτέλεσμα της random τιμές τόσο της θερμοκρασίας όσο και της υγρασίας, με αποτέλεσμα να εμφανίζεται none τιμές στη θερμοκρασία και την υγρασία. Αυτό διορθώθηκε, ενώ είχε τεθεί και το διάβλος επικοινωνίας σε θύρα 9. Αυτό τώρα διορθώθηκε μέσω μιας παρεμφερής βιβλιοθήκης DHTH αντί της DHTesp.h, όπου έθεσα τη θύρα, το διάβλο επικοινωνίας να είναι η θύρα 9 μέσω αυτών των δύο εντολών και ακολούθως η διαφορά με σχέση με τον προηγούμενο κώδικα και που ουσιαστικά αποτρέπει το διακοπτικό αποτέλεσμα της γεννήτριας των τυχαίων αριθμών, παράγονται τυχαία και συνεχώς και διαρκώς, είναι ότι πλέον γίνεται ανάθεση απευθείας στη θερμοκρασία μέσω της ανάγνωσης της θερμοκρασίας από τον DHT22 και της υγρασίας μέσω της ανάγνωσης από τον DHT της υγρασίας. Οπότε γίνεται ανάθεση απευθείας σε δύο διαφορετικές μεταβλητές χωρίς να μεσολαβούν να υπάρχουν αυτά τα δύο στάδια. Οπότε, αφού δεν υπάρχουν αυτά τα δύο στάδια, δεν υπάρχει και το
ενδιάμεσο των αυτών των δύο σταδίων να μπορεί να υπάρξει διακοπτικό αποτέλεσμα κατά τη μετροπή αυτών των δεδομένων που υπήρχε πριν από την data σε data temperature και data humidity. Οπότε επιλύθηκε αυτό το ζήτημα των αντιμών. Τώρα, αυτός είναι ο κώδικας. Ο κώδικας αυτός υπάρχει και στο αρχείο το οποίο συνυποβάλλω μαζί με τη μαγνητοσκόπηση, και στο αρχείο αυτό υπάρχει εντελεχής, είναι αναλυτικό, είναι πλήρως αναλυτικό βήμα προς βήμα τόσο για την κατάσταση όλων των επιμέρους συσκευών, προγραμμάτων και οτιδήποτε άλλο, ακόμα και τα προβλήματα τα οποία παρουσιάζονται γίνεται αναφορά και δίνεται η λύση τους. Και σε αυτό το αρχείο δηλαδή έχει τη μορφή τόσο επιστημονικής εργασίας όσο και μορφή εγχειριδίου. Επίσης μπορεί κανείς να τρέξει το συγκεκριμένο πρόγραμμα στο Walkway μέσω αυτής της διεύθυνσης, την οποία την έχω αφήσει δημόσια για να μπορεί κανείς να το τρέξει και να το επαληθεύσει. Αυτή η διεύθυνση υπάρχει και μες στο αρχείο, όπως επίσης και όλη η ανάλυση. Είναι ένα αρχείο εκτενές, όπου μπορεί κανείς να λάβει όλες τις πληροφορίες οι οποίες αναζητά. Ας τρέξω τώρα τοπικά, επειδή δεν έχω ακόμα συνδεθεί στο Eclipse Mosquito, ας τρέξω τοπικά τη συσκευή μου. Φαίνεται ότι τρέχει ορθά όλες τις τιμές, τόσο των δυναμικές της θερμοκρασίας και της υγρασίας, όσο και της θερμοκρασίας και της υγρασίας στατικές τιμές. Ωστόσο, άμα πάω στο Node-RED στην διεύθυνσή του με το UI, όπου τρέχουν τα gadgets και τα διαγράμματα, φαίνεται ότι δεν μπορεί να λάβει, ότι δεν υπάρχει επικοινωνία μέσω του server. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι πρέπει να τρέξει κανείς στη CMD και να τρέξει μέσω της CMD την εντολή του Node-RED για να υπάρξει αυτή η επικοινωνία με το server μέσω του port και της διεύθυνσης. Ωραία, φαίνεται ότι τρέχει, διότι εδώ είναι οι πληροφορίες που είχα θέσει στον κώδικα, υπάρχουν τόσο του Walkway Guest όσο και του διεύθυνσης του server και της πόρτας, ενώ εδώ φαίνεται η διεύθυνση κάρτας του υπολογιστή με τη θύρα του, με την πόρτα του, την 1880. Φαίνεται ότι τρέχουν ακόμα και στο ίδιο το πρόγραμμα και στο CMD όλες τις τιμές. Δεν αναλαμβάνονται, υπάρχει επικοινωνία. Ήδη λαμβάνονται τιμές. Π.χ. εδώ φαίνεται ότι έλαβε τιμή 98, την τιμή 86, φαίνεται ότι λαμβάνει τυχαίες τιμές από τη γεννήτρια. Όπως και προκειμένου οι δυναμικές τιμές, και θα συνεχίσει να λαμβάνει και τα 4 είδη τιμών, τις 4 είδη σειρών τιμών που έχω προαναφέρει. Λοιπόν, για να έχω μεγαλύτερους βαθμούς ελευθερίας, θα τρέξω και τον Docker. Λοιπόν, εδώ φαίνεται μέσω του search κάνει κανείς αναζήτηση των βιβλιοθηκών αυτών, του Eclipse Mosquito και του Node-RED, και ακολούθως μπορεί να κάνει μέσω μιας ειδικής διαδικασίας εγκατάστασης που την παραθέτω στο αρχείο που προανέφερα, που έχει τη μορφή εγχειριδίου και επιστημονικής εργασίας. Φαίνεται αναλυτικά πώς γίνεται η εγκατάσταση. Τώρα ας κάνω εκκίνηση και των δύο, και του Mosquito και του Eclipse Mosquito και του Node-RED. Ωραία. Τώρα ας ελέγξω ότι δεν υπάρχει καμία επιλογή και πράγματι δεν υπάρχει. Τρέχει και το Docker, τρέχει και μέσω της CMD, δεν υπάρχει κάποια επιλογή. Οι τιμές φαίνεται να μεταβάλλονται τόσο για τις δυναμικές τιμές της θερμοκρασίας και τις στατικές τιμές της θερμοκρασίας του αισθητήρα, για να τις μεταβάλω και να δούμε τι πράγμα λειτουργεί.
Έθεσα τιμή 25,1, 25,1. Μεταβλήθηκε. Ας το ελέγξω και το αρχείο. 2,33, 2,33 φαίνεται να είμαστε στο χρόνο. Ας αναμένω λίγο να δω κάποια μεταβολή. Πράγματι υπήρχε μια μεταβολή στο διάγραμμα, γιατί είναι σε πραγματικό χρόνο. Ας κάνω και μια μεταβολή στην υγρασία, στατικές τιμές υγρασίας μέσω του αισθητήρα. Πράγματι υπήρχε μεταβολή και οι δυναμικές τιμές πρέπει να αλλάξω και αυτό, η δυναμική τιμή. Πράγματι αλλάζουν και οι δυναμικές τιμές, ενώ αλλάζει και το διάγραμμα. Ωστόσο έχω θέσει και κάποιους debugger σε περίπτωση που κολλήσει σε επίπεδο Node-RED, εφόσον κολλήσει η υγρασία, η δυναμική υγρασία, η θερμοκρασία, να μπορώ να το ξεμπλοκάρω αν έχει κολλήσει. Λοιπόν, στο πατήσω να δούμε αν λειτουργεί. Πράγματι λειτουργεί. Και ας μεταβώ στο Node-RED. Λοιπόν, ας το επαναφορτώσω. Ας το ανοίξω να είναι ορατό. Τέσσερα λεπτά είμαστε, 2,36, 2,32. Είχα θέσει στον DHT, έχω θέσει 25,1 και 57,5. Refresh σελίδα. Εδώ κάποια προβλήματα που είχαμε με τα μηνύματα λύθηκαν. Έχει μείνει μόνο ένα το οποίο φαίνεται να μην έχει λάβει μήνυμα. Θα διορθωθεί και αυτό, άμα το αφήσω λίγο χρόνο να τρέξει. Ακόμα δεν έχει λάβει εδώ. Να τα ήρθαν τα μηνύματα. 2,37, 2,37 είναι τα τελευταία μηνύματα. Λοιπόν, έχουμε μια στατική τιμή που έθεσα, όπως έθεσα, το 81% για humidity, για υγρασία, πράγματι, αυτό έθεσα. 65,8 έθεσα για στατική τιμή από τον DHT22 για την φωτιά, πράγματι 65,8 έλαβα, άρα λειτουργεί. Τώρα θα πρέπει να αναμένω, είμαστε 2,37, 2,38, άρα αυτές είναι οι τελευταίες τιμές δυναμικές υγρασίας. Έχω λάβει μία τιμή 71%, πράγματι γιατί είχα θέσει στο κατατόριο το 71%, το είχα θέσει πολύ χαμηλά για να μπορώ να έχω μεγάλες πιθανότητες να λάβω τιμές. Και υπάρχει και fire alarm που είχα λάβει πριν περίπου 6 λεπτά, 67 που είχε ξεπεράσει το 60%, το 60 βαθμούς Κελσίου, οπότε φαίνεται να έχει λάβει και εκεί τιμές. Ακολούθως, αφού φαίνεται να λειτουργούν όλες οι σειρές των δεδομένων και οι 4, δηλαδή και οι στατικές τιμές της υγρασίας και οι δυναμικές τιμές της υγρασίας και οι στατικές τιμές της θερμοκρασίας και οι δυναμικές τιμές της θερμοκρασίας, όπως φαίνεται από την ώρα και από την ώρα του υπολογιστή μου, ας προχωρήσω στον debugger να δω ότι και εδώ λειτουργούν όλα καλά. Ας κάνουμε refresh. Debug. Ας κάνω εδώ μια επανεκκίνηση. Έχει σταματήσει, γι' αυτό δεν στέλνει μηνύματα. Πρέπει να κάνω μια επανεκκίνηση. Δεν είχε σύνδεση στο διαδίκτυο. Τώρα έχει. Ξανασυνδέθηκε. Ξαναλαμβάνει τιμές. Οπότε λογικά θα έχω μηνύματα. Και πράγματι έχω μηνύματα. Το debugger λειτουργεί. Και πλέον, όπως βλέπω εδώ, λύθηκαν και τα προβλήματα στα email. Ήταν το αποτέλεσμα της μη καλής σύνδεσης του Wi-Fi μου. Θα μπορούσες. Οπότε τώρα λαμβάνω τιμές, στατικές τιμές για πλημμύρα, για στατικές τιμές για φωτιά, μεγαλύτερο το 60 βαθμών Κελσίου που είχα θέσει στο κατατόριο, μεγαλύτερο το 70% που είχα θέσει στο κατατόριο. Αν αναμένω λίγο, θα λάβω και τις δυναμικές τιμές του debugger. Ας κάνω το βοηθήσω λίγο από εδώ.
συγγνώμη, από εδώ. Ας δω αν υπάρχει πάλι σύνδεση. Ναι, κάνει μικρές διακοπές. Τώρα θα έχει λάβει. Κάνω και να τις έλαβε. Ωραία, ήρθε και αυτό που το οποίο ανέμενα. Δυναμικές τιμές για φωτιά 69 πήρε. Ήθελε λίγο χρόνο να βρει, επειδή είναι τυχαίες. Και θα αναμένω και λίγο για να λάβω και μία τιμή fluid, τυχαία, μέσω της γεννήτριας παραγωγής στοιχείων τιμών. Για να δω. Αν λειτουργεί, αν υπάρχει σύνδεση. Ναι, συνδεδεμένο, connected. Να δω. Συναμένω για Fluid. Fluid Alarm Dynamic. Ήρθε και η τιμή του Fluid Alarm Dynamic. 75 πάνω από 70 που είχα θέσει κατά όριο. Οπότε λειτουργεί και αυτό. Τα μηνύματα έχουν εξαλειφθεί όλα τα προβλήματα. Γιατί υπάρχει και σωστή σύνδεση στο Wi-Fi, στο διαδίκτυο. Ευχαριστώ πολύ. Φαίνεται να λειτουργούν όλα. Οι καταγραφές τιμών. Ας δω και λίγο πάλι εδώ. Λειτουργούν και τα gouges ή τα εξαρτήματα. Ας δω και εδώ. Ας θέσω μια τελευταία τιμή στατική στο Samsung. 34,6 για τη θερμοκρασία. Το πήρε. Και ας θέσω και εδώ μια χαμηλότερη τιμή. 61. Το πήρε. Ωραία. Λειτουργεί καλώς. Λειτουργικό. Πλήρως. Σε όλα τα επίπεδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.